Η ευχαριστία, αγαπημένοι μου, φαίνεται να είναι εκείνο το φαινόμενο που κρατάει εγκλωβισμένη την εξέλιξη της ζωής. Όταν ήμουν σε πολύ νεαρή ηλικία, ο πατέρας μου είπε πως αφού σκέφτηκε και παρατήρησε πολύ, αντιλήφθηκε πως αν υποθέσουμε ότι υπάρχει Θεός και με ένα μπλοκάκι στα χέρια του γράφει το σκορ των ανθρώπινων πράξεων, στην πραγματικότητα δεν ανακατεύεται και πολύ, παρά μονάχα εάν κάποιος έχει πέσει στο παράπτωμα της ευχαριστίας. Η ευχαριστία είναι το αντίθετο της ευγνωμοσύνης. Γι' αυτό μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, όπου μέσα από μια αληθινή ιστορία που θα σας διηγηθώ, όχι μόνο θα δείτε πώς βάζει ο Θεός τα πράγματα στη θέση τους, αλλά και πώς να φέρεστε εσείς απέναντι στους αχάριστους ανθρώπους για να έχετε μόνο όφελος. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Ως ενεργειακή θεραπεύτρια γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι τα πάντα, μα τα πάντα σε αυτόν τον πλανήτη είναι ενέργεια. Κάθε σκέψη μας, κάθε πράξη μας, ακόμη και κάθε ανάσα μας είναι ενέργεια. Εάν σκεφτόμαστε και πράττουμε θετικά για εμάς και τους γύρω μας, ασφαλώς όλη η ζωή μας θα περιβάλλεται από ένα θετικό ενεργειακό πέπλο. Αν πάλι κατά καιρούς το χάνουμε και μέσα από τα νεύρα μας, τα τραύματά μας, τους φόβους μας και τις ανασφάλειές μας δρούμε αρνητικά, εκείνο το διάστημα θα περιβαλλόμαστε από ένα ανάλογο αρνητικό πεδίο ενέργειας. Ο γενικός πληθυσμός δεν έχει συνηθίσει να παρατηρεί σωστά. Συνήθως βλέπει επιφανειακά και γι' αυτό πιστεύει πως οι περισσότεροι άνθρωποι που κάνουν αρνητικές πράξεις βγαίνουν και νικητές μέσα από αυτές. Όμως το λόγο της τιμής μου, τα πράγματα δεν είναι έτσι και θα δούμε αμέσως γιατί. Υπάρχουν διάφορες παροιμίες στην ελληνική θυμοσοφία, όπως στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό, θα το φέρει ο βλάχος στο τυρί, Σάββατο κοντογιορτή, έφτασε και Κυριακή. Όλες αυτές οι λαϊκές ρίσεις δείχνουν ότι όλα τα πράγματα κάνουν έναν κύκλο και στο τέλος έρχεται μια στιγμή όπου γίνεται τελική αριθμητική σούμα, ώστε να δούμε κατά τη διάρκεια αυτού του κύκλου πώς αξιολογήθηκαν οι πράξεις μας και να εισπράξουμε τις ανάλογες συνέπειες, θετικές ή αρνητικές. Ό,τι ανεβαίνει λοιπόν κατεβαίνει και ό,τι αρχίζει σταματά. Ακόμη και με μια πρόχειρη ματιά μπορεί να δει κανείς ότι αυτοκρατορίες κατέρευσαν στο παρελθόν και κάθε τόσο ισχυροί και διάσημοι άνθρωποι καταστρέφονται επειδή δεν διαχειρίστηκαν σωστά τη μεγάλη χάρη της φήμης, του πλούτου και της δύναμης που τους δόθηκε. Επειδή όμως ως άνθρωποι αντιλαμβανόμαστε καλύτερα με παραδείγματα, πάμε να δούμε μια αληθινή ιστορία που εκτυλίχθηκε μπροστά στα μάτια μου. Μία μέρα, πριν από λίγα χρόνια, ήρθε στο γραφείο μου μία νεαρή κυρία, την οποία θα την ονομάσουμε Ελένη για ευνόητους λόγους. Ήταν κυριολεκτικά στα πατώματα, γιατί η επαγγελματική της ζωή, που με τόσα όνειρα και τόσο κόπο είχε φροντίσει να δημιουργήσει, είχε κυριολεκτικά καταστραφεί. Προερχόταν από μια οικογένεια μικρών οικονομικών δυνάμεων και το όνειρό της από παιδί ήταν να γίνει δικηγόρος. Διάβασε σκληρά και πέρασε στη νομική Αθηνών. Κατά την άσκησή της έκανε κι άλλες δουλειές, online κυρίως, για να μπορέσει να μαζέψει το εισόδημα που χρειαζόταν, ώστε να δημιουργήσει το δικό της γραφείο. Πραγματικά έτσι και έγινε. Ξεκίνησε μόνη της σε ένα χώρο την πορεία της συμβουλευτικής νομικής σε επιχειρήσεις. Μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα κατάφερε όχι μόνο να τρέξουν οι δουλειές της, αλλά να προσλάβει και ακόμη 3 δικηγόρους νεαρούς, προκειμένου να τους μάθει τη δουλειά και όλοι μαζί να συνεχίσουν στο μέλλον ως επιχείρηση. Πραγματικά, για τα επόμενα 5 με 6 χρόνια όλα κύλησαν εξαιρετικά και σε μια συνεχόμενη ανωδική πορεία. Και εκεί ήταν που τα σύννεφα της καταιγίδας άρχισαν να φαίνονται στον ορίζοντα. Ούτε λίγο ούτε πολύ, οι 3 πλέον συνεταίροι της δικηγόροι την εγκατέλειψαν. Έφτιαξαν μια νέα δική τους νομική φίρμα και παίρνοντας σχεδόν όλους τους πελάτες του γραφείου όπως συνηθίζουν οι κλέφτες, έφυγαν νύχτα. Πήγαινε και ερχόταν στο θεραπευτήριό μου για αρκετές εβδομάδες και τα συναισθήματά της ήταν ανάμεσα στην απόλυτη παραίτηση και στην εκδίκηση, ώστε να νιώσει ότι υπάρχει ισορροπία και δικαιοσύνη. Όταν ο βαθύς πόνος, η απελπισία και το αίσθημα αδικίας μπόρεσαν να καταλαγιάσουν επιτέλους μέσα της, τότε της μίλησα για 2 μεγάλους σημαντικούς νόμους που διέπουν τις ζωές μας και που αν αντιλαμβανόταν το μέγεθος του νοήματός τους,
και ακολουθούσε τις ανάλογες πρακτικές, όχι μόνο θα έβγαινε νικήτρια, αλλά θα μπορούσε να αποκαταστήσει άμεσα μέσα της πλήρως όλα τα αισθήματα θλίψης, απόγνωσης και αδικίας που ένιωθε. Πάμε να τους δούμε μαζί, ώστε να μπορέσετε κι εσείς να αντλήσετε γνώση και δύναμη. Το φαινόμενο της πεταλούδας αναφέρεται στην πιθανότητα ότι το χτύπημα των φτερών μιας πεταλούδας στην Κίνα θα μπορούσε θεωρητικά να προκαλέσει μια αλυσιδωτή αντίδραση που να οδηγήσει σε έναν τυφώνα σε άλλη περιοχή του κόσμου. Το φαινόμενο αυτό εκφράζει την έννοια της ευαίσθητης εξάρτησης από αρχικές συνθήκες. Δηλαδή, ότι ακόμη και μικρές μεταβολές στην αρχή μπορεί να οδηγήσουν σε μεγάλες αποκλίσεις στην εξέλιξη ενός ολόκληρου συστήματος. Αυτό σήμαινε πως θα έπρεπε να στοχαστεί πολύ τι αισθήματα θα επέτρεπε στον εαυτό της να νιώθει, αλλά και ποιες κινήσεις θα έπρατε, γιατί αυτό θα μπορούσε να πυροδοτήσει μία σειρά από γεγονότα, στα οποία θα έπρεπε να είναι σίγουρη ότι ήταν ικανή να ανταποκριθεί και να δώσει πιθανώς σκληρές και ενεργοβόρες μάχες με άγνωστο αποτέλεσμα. Στη βιαστική απάντησή της ότι δεν είναι δειλή και πως έχει δίκιο, της απάντησα ότι ο σκοπός είναι να είναι σοφή και να αναλογιστεί πώς επιθυμεί να είναι στο μέλλον, κάνοντας πράξεις που υποστηρίζουν το σχέδιο της ζωής της και όχι το σχέδιο της εκδίκησης. Και πως αυτό λέγεται στρατηγική. Στην κινεζική φιλοσοφία, ιδιαίτερα στον Ταοισμό, υπάρχει η έννοια του Wu Wei, που συχνά μεταφράζεται ως μη δράση ή αλλιώς ως δράση χωρίς προσπάθεια. Το Wu Wei δεν υπονοεί αδράνεια ή παθητικότητα, αλλά μια κατάσταση όπου κάποιος ενεργεί σε αρμονία με τη ροή της φύσης χωρίς να προσπαθεί να επιβάλλει τη θέλησή του με υπερβολική προσπάθεια. Την παρακάλεσα λοιπόν να μείνει ακίνητη, λες και τίποτε δεν είχε συμβεί ποτέ. Στόχος ήταν να επιτευχθεί το μέγιστο αποτέλεσμα με τη μικρότερη δυνατή παρέμβαση, αφήνοντας τα πράγματα να εξελιχθούν με φυσικό τρόπο. Όπως ήταν αναμενόμενο, η Ελένη ζοριζόταν πολύ να αποδεχτεί τέτοιες πρακτικές και γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε μία συμφωνία, ένα παιχνίδι. Για τους επόμενους 3 μήνες θα ερχόταν στο θεραπευτήριο και θα σχεδιάζαμε μαζί όλες τις επαγγελματικές κινήσεις του παρόντος και του μέλλοντος, προσποιούμενος και οι δυο μας πως δεν είχε συναντήσει ποτέ εκείνους τους ανθρώπους και πως επίσης ποτέ δεν την είχε βλάψει κανείς. Σιγά σιγά κατανοούσε βαθιά την έννοια του φαινομένου της πεταλούδας, αλλά και την έννοια του φαινομένου της μη δράσης. Με σχεδόν θαυματουργό τρόπο η ζωή της άρχισε να εξελίσσεται πολύ καλύτερα από ποτέ. Ξαφνικά, 2 σημαντικές συνεργασίες ήρθαν στο γραφείο της, αναβαθμίζοντας την επαγγελματικά με καινούργιες προοπτικές. Όπως ήταν φυσικό, άρχισε να μην νιώθει την ανάγκη της εκδίκησης και παρόλο που δεν μπορούσε να εξηγήσει γιατί η ζωή της είχε φερθεί τόσο σκληρά, αποδέχτηκε το γεγονός ότι δεν υπάρχουν εξηγήσεις για όλα. Κατάλαβε πως αντί να χάνει τη δύναμή της, την ενέργειά της και το χρόνο της σε εκδικητικά σχέδια, ήταν καλύτερα να συγκεντρώνεται στη ζωή και στους στόχους της απαρέγκλιτα. Συνέχισε λοιπόν για λίγο καιρό ακόμη να έρχεται κοντά μου και όταν αισθάνθηκε πως τα πάντα μέσα της τακτοποιήθηκαν, ολοκληρώσαμε τις συναντήσεις μας. Η ιστορία όμως δεν τελείωσε εκεί. Σε 2 περίπου χρόνια μου τηλεφώνησε και μου ζήτησε να συναντηθούμε. Τότε μου αποκάλυψε πως οι παλιοί συνεταίροι της καταστράφηκαν ολοσχερός και εκκρεμούσαν εις βάρος τους πολύ σοβαρές δίκες για απάτες. Για 2 ώρες μου περιέγραφε με λεπτομέρειες την χωρίς επιστροφή πτώση τους. Φίλες και φίλοι, φαντάζομαι πως έχει γίνει πολύ φανερό πως ο αχάριστος αργά ή γρήγορα πληρώνεται με το νόμισμα που του αξίζει. Για να συμβεί όμως αυτό, ο φαινομενικά αδικημένος πρέπει να έχει τη σοφία να αφήσει αυτή τη βρώμικη δουλειά της τακτοποίησης να την κάνει το σύμπαν. Εάν κάποιος από εσάς έχει δεχθεί μια τέτοια συμπεριφορά, το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να τραβηχτεί λίγο πίσω, να δει την εικόνα καθαρά και να συνεχίσει τη ζωή του λες και δεν έγινε τίποτα
Ποτέ. Να κρατήσει την ψυχή του όσο πιο καθαρή γίνεται από αρνητικά συναισθήματα και πολύ σύντομα θα δικαιωθεί. Η ευγένεια, η αγαθότητα, η δικαιοσύνη, η ειλικρινής και η ισορροπημένη συμπεριφορά μας είναι η μεγαλύτερη ασπίδα απέναντι σε οποιοδήποτε δόλο, αδικία, χειρισμό ή αχαριστία. Δημιουργήστε με τα συναισθήματά σας, τις πράξεις σας και τις σκέψεις σας μία συνεχή θετική ροή γύρω σας και το σύμπαν θα φτιάξει για εσάς μία ανυπέρβλητη ασπίδα προστασίας. Αγαπημένοι μου, φτάσαμε και πάλι στην ολοκλήρωση αυτού του βίντεο και οπωσδήποτε μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά που αφορούν την εγγραφή για εσάς που είστε καινούργοι στο κανάλι μας, να μας δώσετε ένα like, να μας αφήσετε το σχόλιο σας για να μπορούμε να επικοινωνούμε μέσα από αυτή τη διαδικασία και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Μέχρι την επόμενη Κυριακή να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να σκέφτεστε με μανία έξω από το κουτί γιατί κάνει καλό σε ολόκληρη την ύπαρξή σας.